Το Your Balance Aqua and Fitness Center βρίσκεται στην Αργυρούπολη από το 1989. Στο χώρο λειτουργεί ένα πλήρως εξοπλισμένο γυμναστήριο, μια κλειστή θερμαινόμενη πισίνα, προγράμματα τύπου Pilates Reformer, Mat, Aqua Pilates, Yoga, TRX, Interval Training. Στόχος μας η ποιοτική και εξειδικευμένη παροχή υπηρεσιών γυμναστικής. Εξειδίκευσή μας για αποκατάσταση μυοσκελετικών, κινητικών και μετεγχειρητικών προβλημάτων. Με βάση τη διάγνωση των γιατρών, τις οδηγίες που δίνονται αλλά και τη δική μας αξιολόγηση, επιλέγουμε τον σωστό τρόπο εκγύμνασης για να επαναφέρουμε τον αθλούμενο από την παθολογική στη φυσιολογική κατάσταση.